Η Πάρος, εκτός από το ότι διαθέτει πανέμορφες παραλίες, ένα πολύ καλό περιβάλλον, ήλιο και θάλασσα, έχει ιστορία, πολιτισμό και παραδόσεις που έρχονται από τη μακρά πορεία των χρόνων. Βεβαίως, η οικονομία της Πάρου τα τελευταία 30 χρόνια έχει αλλάξει εξαιτίας του τουρισμού. Ο τουρισμός στη χώρα μας, στο νησί μας, έφερε πάρα πολλά θετικά. Μας έδωσε την ευκαιρία να γνωρίσουμε ανθρώπους από άλλες χώρες, να γνωρίσουμε νέες κουλτούρες, να υπάρξουν ανταλλαγές στα πολιτιστικά στοιχεία. Βεβαίως, έχει και τα αρνητικά του, διότι πολλά επαγγέλματα, πολλές παραδόσεις που είχαμε στο παρελθόν τείνουν να εξαλειφθούν, παρά τις προσπάθειες που κάνουμε ως τοπική αυτοδιοίκηση να διατηρήσουμε αναλύωτη την ιστορία μας. Κοιτάξτε, εγώ νομίζω ότι ο τουρισμός στο νησί μας έφερε κυρίως θετικά πράγματα, γιατί με την αύξηση του τουρισμού είπαμε ότι δόθηκε η ευκαιρία σε όλους τους κατοίκους του νησιού να έρθουν σε επαφή με ανθρώπους από άλλες χώρες, με άλλους πολιτισμούς και άλλη κουλτούρα, οι ίδιοι να αναβαθμίσουν το πνευματικό τους και πολιτιστικό τους επίπεδο και επίσης να αλλάξει το οικονομικό επίπεδο του νησιού. Ήρθε η εισρωή χρημάτων και επομένως αυτό βελτίωσε το οικονομικό επίπεδο. Βέβαια υπάρχουν και τα αρνητικά. Τα αρνητικά είναι ότι πολλοί στην προσπάθειά τους να βγάλουν χρήματα δεν σεβάστηκαν, παραδείγματος χάρη, το περιβάλλον, αλλοιώθηκαν ως χαρακτήρες, χάσαν τις παραδόσεις, αλλά είπαμε ότι γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια να σώσουμε ό,τι μπορούμε και στο τέλος πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Για να διατηρηθεί αυτή η ισορροπία, είναι αναγκαίο να δημιουργηθεί μια βιώσιμη λύση. Δεν είναι εύκολο να συνειδητοποιήσουμε το πρόβλημα και ταυτόχρονα να προωθήσουμε τον τουρισμό, αλλά και να διατηρήσουμε την ποιότητα ζωής. Παραδοσιακά, η γεωργία στην Πάρο μέχρι και τη δεκαετία του 70 ήταν αυτόνομη οικογενειακή επιχείρηση. Σήμερα, το ίδιο επάγγελμα κινδυνεύει από πολλούς παράγοντες, συμπεριλαμβανομένου και του τουρισμού. Αν δεν διερευνηθεί σφαιρικά η σημερινή κατάσταση, η εξαφάνιση των τοπικών παραγωγών θα δημιουργήσει παραμέτρους που θα επηρεάσουν άμεσα όχι μόνο την οικονομία του νησιού, αλλά θα υπονομεύσουν και τον λόγο που οι άνθρωποι επισκέπτονται το νησί. Αλλά πριν 30 χρόνια και αλλιώς είναι τώρα. Τελείως. Με τον τουρισμό είναι διαφορετικά. Τότε ήταν παράδειγμα το χωριό, ήταν μια οικογένεια όλοι. Ήταν μια οικογένεια, δηλαδή πήγαινε σε ένα καφενείο, καθόσουνα μέσα και όλοι ερθόντανε δίπλα σου και καθόντανε. Τώρα είναι διαφορετικά. Μόνο στην Ηρακλιά, στο νησί της γυναίκας μου, ισχύει αυτό, γιατί είναι γύρω στα 100 άτομα ακόμη. Ισχύει. Ο κλάδος παροχής υπηρεσιών μπορεί αρχικά να φαίνεται σαν μια βιώσιμη λύση, αλλά ποιο είναι το τίμημα? Το φαγητό, το κρασί, οι παραδόσεις, το απλό αγροτικό τοπίο και το αναλύωτο περιβάλλον είναι τα ατού εκείνα που προσελκύουν επισκέπτες σε αυτό το όμορφο ελληνικό νησί. Εστιατόρια και αγορές τροφίμων προμηθεύονται τα προϊόντα τους από άλλα μέρη. Εάν αυτά αντικατασταθούν με λιγότερο παραδοσιακά εισαγόμενα προϊόντα, η ταυτότητα του νησιού και η γοητεία του μπορεί να χαθούν για πάντα. Να σας δώσω να καταλάβεις, ερχόταν από την Κάλυμνο καΐκια να πάρουν αρνιά από την Πάρο. Με το αποτέλεσμα αυτό υπήρχε ζήτηση και η ζήτηση φέρνει το κέρδος. Τώρα δεν υπάρχει ζήτηση. Τα δίνουμε τα αρνιά όπου βρούμε και χωρίς να λέμε ούτε πόσα θα πάρουμε ούτε τι θα κάνουμε. Απλά πληρώνει μετά ο χασάπης. Αυτή είναι η διαφορά. Δηλαδή αν υπήρχε ζήτηση. Δηλαδή το μοσχάρι το παίρνανε 800 δραχμές, πόσα χρόνια έχουμε το ευρώ, 10? 10. Το παίρνανε 800 δραχμές τότε, το κιλό, που είχε το τσουβάλι μπαμπακόπιτα, 300 πόσο είχε, 300 δραχμές. Τώρα το παίρνουν 3 ευρώ, δηλαδή 1000 δραχμές, και το τσουβάλι μπαμπακόπιτα έχει 4.000. Εάν χαθούν οι τοπικοί παραγωγοί που παράγουν αυθεντικά προϊόντα, η βιωσιμότητα του νησιού όχι μόνο θα κινδυνεύσει οικονομικά, αλλά οι παραδόσεις μπορεί να χαθούν και σύντομα να ξεχαστούν. Στην τελευταία δεκαετία, ο τουρισμός έχει γίνει το δίκοπο μαχαίρι τόσο για τους αγρότες όσο και για τους ψαράδες.
Δεν μένουν οι παραγωγοί, δεν μένουν να κάνουν. Τα νέα παιδιά φεύγουν. Δεν τους συμφέρει. Και πάνε όλοι για να κάνουν τέχνες. Τέχνες, σχολείο, υπάλληλοι. Τέτοιες δουλειές δεν τις κάνουν. Τα νύψεωμένα κανένας δεν έχει καθίσει για να γίνει αγρότης. Όλοι κοιτάζουν τις τέχνες. Ο κλάδος της παροχής υπηρεσιών προσφέρει οικονομικές ευκαιρίες και γίνεται ελκυστικός σε αυτούς τους σκληρά εργαζόμενους παραγωγούς τροφίμων. Χρειάζεται να δοθούν λύσεις για την οικονομική και πολιτισμική βιωσιμότητα και αρκετοί είναι ευαισθητοποιημένοι σε αυτήν την κατάσταση. Μια λύση είναι η πρωτοβουλία συνεταιρισμών που αριθμεί πάνω από 300 τοπικούς παραγωγούς κρασιού και γάλακτος και χρησιμοποιεί μια κεντρική μονάδα στην Παροικία για την παραγωγή και πώληση κρασιού και τυριού. Προϊόντα βιολογικής καλλιέργειας που παράγονται σε διάφορα μέρη του νησιού κινδυνεύουν σήμερα από την ταχύτερη λύση που δίνει η χρήση λιπασμάτων, θερμοκηπίων και της υδροπονίας. Επίσης υπάρχουν εκείνοι που κρατούν γερά και δυνατά τις παραδόσεις, όπως κάνουν αρκετά οικογενειακά εστιατόρια σε όλο το νησί της Πάρου. Λοιπόν, το πρωί που θα ξυπνήσω, θα συγκυρίσω το σπίτι και θα τυροκομίσω. Ο Νίκος θα πάει να αρμέξει, θα μου φέρει το γάλα, θα βγάλω το τυρί και μετά θα έρθω στο μαγαζί. Η ζωή μου ολόκληρη είναι αυτό το μαγαζί. Δηλαδή δεν μπορώ να σκεφτώ μια μέρα χωρίς αυτό. Αν σε περίπτωση κάποια φορά δεν μπορέσω να έρθω, μου φαίνεται πως θα είναι και τα τελευταία μου. Τόσο πολύ τα αγαπώ. Αυτό θα αρχινήξω, θα μου φέρουν αυτό, θα μαγειρέψω και δεν φεύγω από το μαγαζί και ας μην έχει κανένα άνθρωπο μέσα. Δηλαδή και το χειμώνα που δεν έχει κόσμο, εγώ θα έρθω στον Άγιο Νικόλαο που έχω την εκκλησία εδώ να ανάψω τα καντήλια, θα έρθω στο μαγαζί, έστω να ανοίξω την πόρτα, να μπω μέσα. Αυτό δηλαδή μου δίνει ζωή. Χωρίς το μαγαζί χαρούλα δεν υπάρχει. Αυτές οι οικογενειακές επιχειρήσεις λειτουργούν σαν θεσμοί στο νησί, προσελκύοντας επισκέπτες και ντόπιους να γευτούν το νόστιμο φαγητό και κρασί που παράγεται στα δικά τους αγροκτήματα και παρασκευάζεται φρέσκο καθημερινά. Αυτά τα εστιατόρια που ειδικεύονται στα τοπικά τρόφιμα διατηρούν την παράδοση παρόλες τις πιέσεις. Η λύση είναι σύνθετη αλλά όχι ανέφικτη. Με την υποστήριξη της τοπικής αυτοδιοίκησης, των εστιατορίων, των πολιτών και ορισμένων ενεργών μη κυβερνητικών οργανισμών που προωθούν τη βιώσιμη ανάπτυξη, τα τρόφιμα που παράγονται στην Πάρο μπορούν να γίνουν το ατού της και να προσελκύσουν επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Οι τουρίστες θα αναγνωρίσουν και θα εκτιμήσουν τα ντόπια προϊόντα και την παραδοσιακή κουζίνα, με αποτέλεσμα όχι μόνο να υπάρξει οικονομική βιωσιμότητα, αλλά και να διατηρηθούν οι αγροτικές και πολιτιστικές παραδόσεις.